Είναι η TXC με τη μέθοδο του προκρούστη. Έρχομαι κατά πάνω σου με υπερφυσική ταχύτητα. Πιο γρήγορα κι από τον άσπρο συμφωνάδες να με φτάσεις όμως είσαι ακόμα εκεί που ήμουν πριν 3 χρόνια. Τώρα τα πάντα γύρω σου αλλάζουνε χρώμα. Σε κάνω να τα βλέπεις ματσέντα με κάθε μου κουβέντα. Σε ρίνω και σε δένω σαν πατέντα. Κάνω μεγάλες πλάκες και έχω να έχω πλάτες και προστάτες. Και ποιοι είχαν αυταπάτες ότι θα μπορούσαν να μου βάζαν δροστάτες. Μα οι στίχοι μου ρέουν ακόμα σαν τα νερά του Hello. Και όταν δίνω show κάνω τον κόσμο να φωνάζει Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Τους φέρνω σε επαφή με το νεόρεπα. Όσοι δεν ήταν μοιημένοι ψά πέφτουν τέσσερα. Τώρα το βίντεο κάθε γιώσει να ματώσει. Μα ακόμα μία υπερβολή και στην κουρδική δόση. Φέρνω στα μηχανία τη μουσική βιομηχανία. Βάζω σε ρυθμό όσους πάσχουν από αριθμία γιατί έχω κόλπα. Το πολλά κι από το Μάικλ Αμάρνο πίσω στο πα. Άμα δεν έχουν ευησκές για σόδα είναι ο αλφα ρώτα πέψινο μη ή τα σίγμα. Με το νέο κύμα σαρώνω τα πάντα σε κάθε βήμα μου. Αφήνω παντού το στίγμα μου. Αν δεν σ' αρέσει το στυλ μου στο κάνω κλείσμα. Γιατί έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Όμως στη μουσική ελίτ, hey DJ, δώσε μου ξανά το beat. Μπαίνω, παίρνω πάλι, παίρνοντας μεγάλη ζάλη σε κάθε κεφάλι. Στο ρηπά, να έχεις πάντα μαζί σου ασπιρίνες. Γιατί έχω ακόμα κύριες στις ατσάλινες ρήμες. Εσμυρίες σαν κορδέλα, σαν τεμαχίσες σαν μορταδέλες. Αφήνω σημάδι και αποφασίσεις να σταματήσεις την πασαρέλα. Γιατί έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο του προκρούστη. Περνώ στα μέτρα μου το κάθε πούστη. Έχω τη μέθοδο. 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 Είναι η TXC με τη μέθοδο του προκρούστη.